ανεξάρτητης δημοτικής κίνησης Ηρακλείου Δύναμη Πολιτών, ο Βασίλης ο Λαμπρινός. Δεν το περίμενα, δεν το περίμενα. Δεν το περίμενα. Σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Σας ευχαριστώ όλους και όλες. Επιτρέψτε μου όμως πρώτα να ευχαριστήσω τους 214 υποψήφιους της Δύναμης Πολιτών. Αυτούς που αγκάλιασαν από την πρώτη στιγμή αυτή την τολμηρή προσπάθεια. Που δέχτηκαν να μπουν στην πρώτη γραμμή και να εκτεθούν σε ένα αγώνα που αποδείχθηκε πολύ πιο σκληρός από ό,τι περιμέναμε. Κάποιοι δέχτηκαν πρωτοφανείς πιέσεις και απειλές και έμεναν ακλόνητοι. Ούτε ένας, επαναλαμβάνω ούτε ένας, μου ζήτησε θέση ή αξιώματα για να μετέχει στο συνδυασμό. Γι' αυτό είμαι περήφανος για όλους τους. Είμαι περήφανος που δίνουμε αυτόν τον αγώνα μόνοι μας, ανεξάρτητοι, χωρίς κανένα μηχανισμό πίσω μας, που να μας χρηματοδοτεί, χωρίς καμιά δέσμευση και χωρίς κανένα χρέος σε κανένα. Ανάμεσά μας δεν υπάρχουν αυθεντίες. Δουλεύουμε ομαδικά. Η καλύτερη ομάδα που έγινε ποτέ. Αναζητούμε λύσεις και συνθέτουμε τις απόψεις μας. Χωρίς κανείς και τίποτα έξω από το καλό του Δήμου να μπορεί να τις επηρεάσει. Τους ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη και για το ήθος τους, για τη μάχη που δίνουν από άκρη σ' άκρη του Δήμου. Και πιο πολύ τους ευχαριστώ για τη βοήθειά τους, για την πίστη τους πως το Ηράκλειο αξίζει περισσότερα. Και εσάς συμπολίτες, εσάς που ήρθατε απόψε εδώ αφήνοντας τις δουλειές ή την ξεκούρασή σας, ξέρω πως είσαστε εδώ γιατί κουραστήκατε από τα ακούφια λόγια. Γιατί βαρεθήκατε προεκλογικές φανφάρες και υποσχέσεις. Γιατί βαρεθήκατε τα συνθήματα που υψώνονται σαν τους χαρταχτούς στις εκλογές και προσγειώνονται συντρίμμια μαζί με τις ελπίδες σας την επόμενη μέρα. Γι' αυτό δεν είστε εδώ. Άρα συναντηθήκαμε επιτέλους. Από εδώ και μπρος όλα είναι δυνατά. Όλα αλλάζουν. Το Ηράκλειο περνά στα χέρια σας. Το Ηράκλειο άλλαξε ήδη. Εκ μέρους όλων μας σας ευχαριστώ πολύ. Άλλη μια φορά. Εμείς δεν έχουμε συνθήματα. Έχουμε προτάσεις. Με εξαίρεση ένα. Ότι το Ηράκλειο αξίζει περισσότερα. Μόνο που για μας αυτό δεν είναι σύνθημα. Είναι η αλήθεια μας. Η αλήθεια που ξέρουμε μέσα μας όλοι. Το ζούμε, το νιώθουμε, το καταλαβαίνουμε όλοι κάθε μέρα. Δεν είναι σύνθημα λοιπόν, είναι η ουσία της πρότασής μας. Είναι ο λόγος που κατεβήκαμε σε αυτόν τον αγώνα. Δεν το είπα καλά. Το είπε καλύτερα ένας υποψήφιός μας. Όταν τον ρώτησα, αλήθεια, κατεβαίνεις στις εκλογές με τη Δύναμη Πολιτών?
Και απάντησε, όχι στις προηγούμενες κατέβηκα, σε αυτές ανεβαίνω. Αυτό θέλουμε κι εμείς. Να ανέβουμε με αυτές τις εκλογές. Να ανέβει ψηλά η πόλη. Δεν ξέρω αν θα το πετύχω, αλλά θα ήθελα αυτό που θα γίνει απόψε εδώ να μην είναι συνηθισμένο. Άναψαν τα φώτα, βγήκε ο υποψήφιος και είπε ότι λίγο πολύ ξέρετε πώς θα είναι, πώς θα πει. Θα ήθελα να βγείτε από εδώ με την ψυχή σας γεμάτη. Να νιώσετε ότι δώσατε και πήρατε. Όχι λόγια που θα ξεχάσετε αύριο, αλλά ουσία. Θα ξεκινήσω με αυτό που έζησα γυρνώντας αυτές τις μέρες στην πόλη και στην ύπαιθρο του Ηρακλείου. Πήγαμε στα χωριά και ρωτήσαμε τι ανάγκες έχουν, τι περιμένουν από τη Δημοτική Αρχή, που θα ήταν όπως θα την ήθελαν. Και απάντησαν παντού την παρουσία της. Να τους δούμε να έρχονται, να νοιάζονται, να μας ρωτούν. Όχι να τους βλέπουμε την παραμονή των εκλογών για να μας ξαναυποσχεθούν όσα δεν κάνανε. Σας ρωτώ, αν γυρίζαμε 20-30 χρόνια πίσω, τι θα ακούγαμε, μήπως τα ίδια? Ποιος θα πείσει τους νέους ότι πρέπει να ψηφίσουν αν τίποτα δεν αλλάζει σε αυτόν τον τόπο? Τι χρειάζεται, ρωτήσαμε στα χωριά. Αγροτικούς δρόμους μας είπαν να πηγαίνουμε στη δουλειά μας. Αλλά δρόμους πραγματικούς, να μην χαλάνε με την πρώτη βροχή. Αρδευτικά δίχτυα, στο Κυπαρίσι δεν έχει ούτε ένα μέτρο. Ζητούνε πράγματα που δεν θα έπρεπε καν να συζητάμε σήμερα. Που θα έπρεπε να είχαν γίνει και τελειώσει πριν από χρόνια. Μην πείτε η κρίση, μην ξεχνάτε τι χρήματα πέρασαν την τελευταία δεκαετία, δεκάδες επί δεκάδων εκατομμυρίων, τι Ευρωπαϊκή Ένωση, τι ΕΣΠΑ, τι Ολυμπιακοί Αγώνες, και ακόμη συζητάμε για τα αυτονόητα. Και οι αγρότες μας δεν τολμούν ούτε να ονειρευτούν κάτι παραπάνω. Δεν φαίνεται να έχουν καν καταλάβει πως αυτά είναι τα στοιχειώδη, τα λιγότερα που μπορεί να κάνει ένας Δήμος. Πως μια σύγχρονη Δημοτική Αρχή πρέπει και μπορεί να προσφέρει πολύ περισσότερα. Σήμερα θα έπρεπε να μας ρωτούν αν τα πράγματα ήταν κανονικά. Πώς θα βρούμε καινούριες αγορές, πώς θα τυποποιήσουμε τα προϊόντα μας, πώς θα ενώσουμε και θα δυναμώσουμε τις επιχειρήσεις μας να βγούμε στην Ευρώπη. Να μας πούν, βοηθήστε μας να κατεβάσουμε το κόστος παραγωγής, να γίνουμε ανταγωνιστικοί. Φροντίστε να φτάσει ο τουρισμός στα χωριά μας, να έχουμε δουλειές, να πουλάμε τα προϊόντα μας. Κι όμως, ούτε τα διονοούνται όλα αυτά. Και είναι φυσικό. Όταν λείπουν τα στοιχειώδη, αυτά που θα έπρεπε να είχαν εδώ και πολύ καιρό και δεν τα έχουν, τότε είναι φυσικό. Με μερικές εξαιρέσεις βέβαια που δεν οφείλονται όμως σε παρεμβάσεις του Δήμου, αλλά σε λαμπρές επιχειρηματικές πρωτοβουλίες ιδιωτών. Και ρωτάμε γιατί. Αυτό τους αξίζει? Αυτό αξίζει σε μια ύπαιθρο τόσο όμορφη, τόσο παραγωγική, με τέτοια ιστορία? Σε ανθρώπους που παλεύουν με το χώμα μια ζωή, με ένα μόνο όνειρο. Να κρατήσουν τα παιδιά τους στον τόπο τους. Να μην τα δουν να γίνονται φιλοφτερό μετανάστες παντού στον κόσμο. Αυτό τους αξίζει? Όχι, λέμε εμείς. Ούτε σε αυτούς, ούτε εδώ στην πόλη. Γιατί γυρίσαμε και τις γειτονιές. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι ακούσαμε. Στις Πατέρες, στο Κατσαπά, στα Καμίνια, στην Μπόρο, στην Αγικαρνασσό, παντού. Δεν χρειάζεται καν να τα πω εγώ. Τα είπαν από καιρό οι ίδιοι οι Ηρακλειώτες. Το έδειξε μια μέτρηση. 3 του 10 μόνο ήταν ευχαριστημένοι με την πόλη τους. Και οι άλλοι, παρά το γεγονός και παρά τη φτώχεια και την ανεργία, έθεταν τα προβλήματα που τους ταλανίζουν καθημερινά και έβαλαν αυτά τα στοιχειώδη σε πρωτιά πανελλήνια, καθαριότητα, λακκούβες στους δρόμους και το κυκλοφοριακό. Γιατί? Περάσαμε Ολυμπιακούς, χορτάσαμε χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν θέλω να μηδενίσω το έργο κανενός. Μην το περιμένετε αυτό από μένα. Αλλήμον στον υποψήφιο που αλλάζει τον εαυτό του σαν το κουστούμι για τις ανάγκες του προεκλογικού αγώνα. Αλλά να μας εξηγήσει κάποιος γιατί οι δημότες επιμένουν να μην είναι ευχαριστημένοι. Είναι αχάριστοι, ιδιόρυθμοι, ή μήπως βλέπουν αυτό που βλέπουμε κι εμείς, πως τα περισσότερα έργα και εδώ και στην Ύπαιθρο έγιναν αποσπασματικά, χωρίς προγραμματισμό, χωρίς ιεράρχηση, πως κόστησαν ακριβά, πως πολλά δεν ανταποκρίνονται στις πραγματικές και επίγουσες ανάγκες κάθε περιοχής. Ποιος τις ξέρει επιτέλους αυτές τις ανάγκες, αν όχι οι κάτοικοι της?
αλλά δεν τους ρώτησε κανείς. Γιατί κανείς δεν θεώρησε πως θα έπρεπε να έχουν λόγο για το τι σχεδιάζεται στον τόπο τους. Αυτό όμως αξίζει σε μια πόλη με τέτοια ιστορία πίσω τους, με τέτοιο πολιτισμό και κυρίως με ένα διαμάντι κυριολεκτικά στην αυγή της, τη Γνωσό. Ζούμε στο γήπεδο του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Το ξεχάσαμε? Ποια πόλη, ποιος δήμος, ποια χώρα της Ευρώπης έχει τέτοιο προνόμιο? Καμιά. Τόσο μόνο μπορούμε, τόσο μόνο μας αξίζει. Να ζούμε σε μια πόλη χωρίς ταυτότητα, χωρίς χαρακτήρα, χωρίς καθαριότητα, άναρχοι, πυγμένοι στα αυτοκίνητα? Όχι. Λέμε όχι. Και λέμε πως γίνεται αλλιώς. Πως όλα αυτά μπορεί να αλλάξουν. Μιλήσαμε πρώτοι για την Γνωσό, γράψαμε για τον πρώτο ρόλο που πρέπει να έχει στον πολιτισμό και την ανάπτυξη του Δήμου. Και ξάφνου οι πάντες ανακάλυψαν τη Γνωσό. Πού ήμασταν τόσα χρόνια? Γιατί δεν τη θυμηθήκαμε πριν από κάθε δρόμο, κάθε κόμπο και κάθε πλακόστρωση? Γιατί δεν τη συνδέσαμε με την πόλη και τα χωριά μας? Γιατί αφήσαμε τους ξεναγούς μας να ντρέπονται και τους ξένους μας να απορούν για την κατάστασή της? Ρωτώ εγώ, αλλά ξέρω πως δεν θα πάρω απάντηση. Όπως δεν πήρα και όσα ερωτήματα έθεσα δημόσια μέχρι τώρα στη Δημοτική Αρχή. Να θυμίσω μερικά. Ρώτησα. Ποιος θα πληρώσει τα 11.800.000 που πρέπει να επιστρέψει ο Δήμος για το κομμάτι του πολιτιστικού κέντρου που απεντάχθηκε? Θέμα λογιστικό, θέμα γραφειοκρατίας μας είπαν μην ανησυχείτε. Αλλά αυτό δεν είναι απάντηση. Ασφαλώς και είναι λογιστικό, αλλά όχι μόνο. Είναι και πολιτικό, είναι και ηθικό θέμα. Είναι θέμα ενημέρωση του πολίτη. Πρέπει να ξέρουμε όλοι αν και ποιος θα πληρώσει το λογαριασμό. Ρωτήσαμε. Γιατί το κόστος κατασκευής του πολιτιστικού έφτασε σε τέτοια ύψη? Πώς θα καλύπτονται κάθε χρόνο τα ασύλληπτα από ό,τι πληροφορούμαστε ποσά για τις δαπάνες λειτουργίας του και τα έξοδα λειτουργίας του? Δεν τολμώ καν να ξεστομίσω τα ποσά που απαιτούνται για τη συντήρησή του. Πού θα βρεθούν αυτά τα χρήματα? Έχει γίνει καμιά οργάνωση μέχρι τώρα? Προγραμματισμός? Ακόμη πριν τελειώσει. Ρωτήσαμε και για άλλα θέματα επανειλημμένα. Πώς έχει για παράδειγμα την πολυτέλεια ο Δήμος να συμψηφίζει, να διαγράφει επιλεκτικά χρέη δημοτών? Και αν την έχει, γιατί δεν την εφαρμόζει ισότιμα σε όλους τους πολίτες που αντιμετωπίζουν ίδια ή παρόμοια προβλήματα? Με ποια κριτήρια αποφασίζει ποιοι πολίτες δικαιούνται διαγραφές των χρεών τους και ποιοι όχι? Απάντηση μέχρι στιγμής, καμία. Συμπολίτες, ή στραβός είναι ο γυαλός, ή στραβά αρμενίζουμε εμείς. Και για να μην φτάσουμε στο σημείο να πούμε πως φταίει ο γυαλός, λέμε εμείς αρκετά ως εδώ. Ώρα να αλλάξουμε ρότα. Στα χέρια σας κρατάτε το πρόγραμμά μας. Είναι αναρτημένο στο διαδίκτυο από τις 19 Απριλίου. Διαβάστε το. Πρώτοι το συντάξαμε, πρώτοι το δημοσιεύσαμε και είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Είμαστε επαγγελματίες εργαζόμενοι, όχι επαγγελματίες πολιτικοί. Και έχουμε ζήσει πολλές εκλογές. Και όσα λέμε τα εννοούμε. Και για όσα προτείνουμε δεσμευόμαστε γραπτά. Έχουμε ένα σπουδαίο όραμα. Θέλουμε να το μοιραστούμε μαζί σας. Να σας κάνουμε να το πιστέψετε, όσο και εμείς. Και τότε θα έχουμε κάνει μαζί το πρώτο βήμα για να γίνει πραγματικότητα. Έχουμε άξιους ανθρώπους. Έχουμε σχέδιο. Και προπαντός έχουμε τη βούληση να ξανακάνουμε το Ηράκλειο πολιτιστικό, τουριστικό και εμπορικό κέντρο της Μεσογείου. Όπως υπήρξε επί αιώνες στην ιστορία του. Δεσμευόμαστε μπροστά σας για αξιοκρατία, ίση μεταχείριση των πολιτών. Με απόλυτη διαφάνεια στη διαχείριση των υποθέσεων του Δήμου. Για συνεχή και μαχητική διεκδίκηση των δικαιωμάτων του από την κεντρική εξουσία, όποιο και αν είναι στο τιμόνι της. Για την υπεράσπιση του δημόσιου χαρακτήρα της ΔΕΙΑΗ και την υπεράσπιση των κοινωνικών δομών του Δήμου. Για τη συμμετοχική διακυβέρνηση. Δίνουμε στον πολίτη το ρόλο που δικαιούται. Δίνουμε ρόλο ουσιαστικό και όχι διακοσμητικό στο Δημοτικό Συμβούλιο, στους δημοτικούς υπαλλήλους, στους διαμερισματικούς και τοπικούς συμβούλους. Καθιερώνουμε τη ζωντανή μετάδοση των συνεδριάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου στο διαδίκτυο.
Γιατί δυνατός πολίτης είναι ο ενημερωμένος πολίτης. Δεσμευόμαστε για μια κοινωνική πολιτική που βασίζεται στην αρχή ότι η ανθρώπινη αξιοπρέπεια είναι απαραβίαστη. Στηρίζουμε πριν από κάθε τι άλλο τους συμπολίτες που έχουν συντριβεί από την κρίση. Δημιουργούμε ένα ειδικό κέντρο και ένα δίκτυο αλληλεγγύης που θα αγκαλιάζει όλο το Δήμο, από την περιφέρεια και θα καταγγείλει στη Λότζα. Για να πηγαίνουμε εμείς όσους έχουν ανάγκη. Όχι να περιμένουμε να έρθουν αυτοί οι επέτες σε εμάς. Γιατί στις μέρες μας, εκτός από τις μορφές φτώχειας που ξέρουμε, υπάρχουν και νέες. Ανθρώπων που μέχρι χθες είχαν δουλειές, επιχειρήσεις και τρόπο να θρέψουν την οικογένειά τους. Σήμερα τα έχουν χάσει όλα. Εκτός από την περηφάνεια τους. Αυτοί θα την περιφρουρήσουμε. Δεν θα τους στερήσουμε. Θα πάμε εμείς αυτούς. Στηρίζουμε και στηριζόμαστε στον εθελοντισμό. Στον εθελοντισμό μας, στους πρωτοπόρους αλληλεγγύης. Μαζί τους θα αγωνιστούμε. Για να μην υπάρχει ούτε ένας άνθρωπος, κάτοικος, μετανάστης, ασφαλισμένος ή ανασφάλιστος. Ούτε μια ψυχή που αναπνέει σε αυτή την πόλη, χωρίς ένα πιάτο φαΐ και ένα κρεβάτι το βράδυ για να κοιμηθεί. Δεσμευόμαστε για τη χάραξη ενός αναπτυξιακού σχεδίου που θα στηρίζεται στις δικές μας δυνάμεις και στις δικές μας πηγές. Μιλώ για ένα τοπικό αναπτυξιακό σχέδιο μακράς πνοής που θα συντάξουμε με τη συνεργασία των δημοτών και των φορέων του Ηρακλείου. Εμείς όλοι μαζί, όχι η κυβέρνηση, όχι οι δανειστές. Εμείς, πριν από κάθε άλλο. Ποιος γνωρίζει καλύτερα από εμάς τους ίδιους τα προβλήματά μας? Ποιος μπορεί να νοιαστεί περισσότερο από εμάς τους ίδιους για τις ζήσεις τους? Η καλύτερη τιμωρία για όσους μας οδήγησαν στην κρίση, η καλύτερη απάντηση σε όσους προσπάθησαν να μας ταπεινώσουν είναι να μην τους επιτρέψουμε να το καταφέρουν. Γιατί μην γελιόμαστε, η κρίση δεν έχει τελειώσει. Και η Ελλάδα δεν είναι απλώς πειραματόζωο. Είναι η ανεκμετάλλευτη πηγή αερίου της Ευρώπης. Στον ορυκτό πλούτο μας στοχεύουν πάνω απ' όλα και αυτόν πρέπει να προστατεύσουμε. Μόνο εδώ στο νότο της Κρήτης υπάρχουν κοιτάσματα αξίας δισεκατομμυρίων ευρώ που από ό,τι λένε οι ειδικοί καλύπτουν τις ανάγκες της Ευρώπης για πολλές δεκαετίες. Αν θέλουμε να μείνουν δικά μας, πρέπει να ενώσουμε τις δυνάμεις μας, να σταθούμε στα πόδια μας και να παράγουμε δικό μας πλούτο. Η καταιγίδα δεν πέρασε και δεν αρκεί μόνο η καταγγελία των υπετίων της. Πρέπει να σηκώσουμε τα μανίκια και να πιάσουμε δουλειά. Δεν έχουμε χρόνο. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε όλοι. Μας άφησαν μέχρι τώρα να νομίζουμε ότι μπορεί να καταναλώνουμε χωρίς να παράγουμε. Να ζούμε ξένια στη μεδανικά και επιδοτήσεις. Και μια ξάφνους μας είπαν τέλος. Τέλος οι επιδοτήσεις, τέλος οι διορισμοί, τέλος τα δανεικά. Μόνοι μας λοιπόν. Μόνοι μας θα ξανασταθούμε στα πόδια μας. Και μόνοι μας θα τα καταφέρουμε. Δεν είναι η πρώτη φορά. Φτάνει να αλλάξουμε όλοι μας. Να μετέχουμε στη λήψη των αποφάσεων. Και να νιώσουμε συνυπεύθυνοι για την προκοπή του τόπου. Γιατί το χρέος είναι κοινό. Όλων μας. Ξεκινάμε από την επομένη των εκλογών. Προτού καν αναλάβουμε το Δήμο, γυρίζουμε και πάλι στις γειτονιές και στα χωριά μας και κάνουμε άτυπες συνελεύσεις. Και αμέσως μόλις αναλάβουμε καλούμε όλους τους φορείς και τους οργανισμούς του Δήμου, διαβουλευόμαστε και στη συνέχεια χαράζουμε όλοι μαζί το τοπικό αναπτυξιακό μας σχέδιο. Το τοπικό αναπτυξιακό μας σχέδιο. Αυτό σημαίνει αυτοδιοίκηση, αυτοτέλεια του Δήμου. Απεξάρτηση του Δήμου στο σχεδιασμό από τις αποφάσεις της κεντρικής εξουσίας. Σημαίνει ότι τα έργα θα γίνονται με τη σειρά της σπουδαιότητάς τους. Πρώτα τα σημαντικά και ύστερα τα άλλα. Και προπαντός θα συνδέονται μεταξύ τους. Δεν θα ράβει ο ένας οργανισμός για να ξυλώνει ο άλλος. Σημαίνει ότι θα γίνεται οικονομία. Δεν θα σπαταλούμε χρήματα παράλογα. Ούτε χρόνο. Σημαίνει ότι δεν θα παίρνει η μια περιοχή ψίχουλα και άλλοι εκατομμύρια. Γιατί από εκεί κατάγεται ο όποιος δημοτικός παράγοντας. Και αν πάρει, θα είναι γιατί υπάρχει ανάγκη να πάρει.
και θα έχει φανερή προοπτική ένα φράγμα ενέργου υποδομής, κάτι σημαντικό για όλους, για τον τόπο. Σημαίνει ακόμη ότι κανένας δήμαρχος δεν θα μπορεί από εδώ και μπρος να θυμηθεί 2 μέρες πριν τις εκλογές ότι ο δρόμος σας θα έχει στρώσιμο, το πάρκο σας καθάρισμα και τα σκουπίδια μάζεμα. Τέλος όλα αυτά. Τα ζήσαμε, πάθαμε, μάθαμε, φτάνει. Αλλάζουμε ρότα. Δίνουμε αμέσως προτεραιότητα στα στοιχειώδη, στα βασικά, στους βιολογικούς καθαρισμούς, στα αρδευτικά όπου χρειάζονται, στο νερό που δεν έχουμε και πληρώνουμε χρυσάφι. Στηρίχθηκε μέχρι τώρα η Δημοτική Αρχή στο φράγμα από Σελένη. Και δεν σκέφτηκε κανείς τι θα γίνει αν δεν βρέξει. Κανείς. Πώς θα γεμίσει το φράγμα αν δεν βρέξει. Και οι βροχές, όπως ξέρετε, κυκοστεύουν κάθε χρόνο. Σήμερα στα Χανιά διάβαζα ότι πήραν μέτρα. Στα Χανιά, που έχουν παραδοσιακά περισσότερες βροχοπτώσεις από εμάς. Και προτείναμε 3 εναλλακτικές λύσεις που μπορεί να λειτουργήσουν σωρευτικά ή εναλλακτικά. Πρώτον, αφαλάτωση του Αλμυρού ποταμού σε διαδημοτική συνεργασία με το Δήμο Μαλεβιζίου και εκμετάλλευση του πόσιμου νερού που βγάζει κάθε χειμώνα ο Αλμυρός ποταμός για ένα μεγάλο χρονικό μικρό ή μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Και την κατασκευή ενός έργου που θα συνδέει τον Αλμυρό ποταμό με τον αγωγό που έχουμε στη Τίγησο. Για να διοχετεύουμε εκεί πέρα όσο νερό μπορούμε να πάρουμε το χειμώνα που είναι γλυκό το νερό του Αλμυρού πόσιμο. Και τέλος, προτείναμε νέες, αδειοδοτημένες όμως και με απόλυτο σεβασμό στο υδάτινο περιβάλλον, γεωτρήσεις. 3 λύσεις, σοβαρές, εφικτές, που ταυτόχρονα ή εναλλακτικά καταργούν το πρόβλημα και σέβονται απόλυτα τον υδάτινο πλούτο μας. Ο Δήμος Γαζίου, Μαλεβιζίου, τώρα και 30 μέρες παράγει αφαλατωμένο νερό, εξαιρετικής ποιότητας, περίπου 2 με 2.500 κυβικά την ημέρα, το οποίο διοχετεύει στους αγωγούς του. Με κόστος φθηνότερο από εκείνο που έχουμε εμείς από το νερό που παράγουν οι γεωτρήσεις μας. Αυτά για τα στοιχειώδη. Και από εκεί και μπρος φροντίζουμε για την ποιότητα της ζωής μας και την προκοπή του τόπου. Προστατεύουμε το περιβάλλον, υιοθετούμε πράσινες τεχνολογίες, στηρίζουμε με κάθε τρόπο την επιχειρηματικότητα, ιδίως των νέων, αξιοποιούμε και αναδεικνύουμε το ανθρώπινο δυναμικό, το φυσικό και πολιτισμικό μας πλούτο. Με 2 λόγια, σχεδιάζουμε βήμα-βήμα το μέλλον των παιδιών μας. Προς την ύπαιθρό μας, δεσμευόμαστε για μια αγροτική και τουριστική πολιτική που θα τη βγάλει από τη μιζέρια και την εγκατάλειψη. Που θα τη ξανακάνει αυτό που ήταν και στο παρελθόν και αυτό που της αξίζει. Πολύτιμη τροφός της Μητροπόλεως του Ηρακλείου. Ζωντανή παραγωγική, με ανθυρή οικονομία και χαρούμενους ανθρώπους που χαίρονται τον τόπο τους. Φροντίζουμε για τον εξυγχρονισμό των καλλιεργειών και των επιχειρήσεων των αγροτών μας. Αναζητούμε μαζί τους νέες αγορές για την απορρόφηση των προϊόντων τους. Δημιουργούμε σε κέρια σημεία του Δήμου τις αγορές του αγρότη για να πωλούνται εκεί χωρίς μεσάζοντες τα προϊόντα της κριτικής γης και της τέχνης. Για να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας, να στηριχθούν οι γυναικοί συνεταιρισμοί και η παραγωγή εκλεκτών προϊόντων. Να προβληθεί παντού η χρηστική διατροφή. Θυμηθείτε, κάθε νέα θέση εργασίας στον αγροτικό τομέα, δηλαδή κάθε παραμονή ενός αγρότη στον τόπο του, δημιουργεί αμέσως 5 ακόμη σε άλλους τομείς. Γιατί ο νέος αγρότης θα χρειαστεί εργαλεία, λιπάσματα, συσκευασία, υλικά, μεταφορές και βοηθητικό προσωπικό. Και έπειτα θα καταναλώσει το αυξημένο